Ποιος Μπλέιντερ θα βρεθεί στην κορυφή σήμερα? Καλή επιτυχία! Ρίξτε τις φούρες! Να λέμε σε λίγο, να λέμε σε λίγο, να λέμε σε λίγο. Όπως ξέρετε πολύ καλά, δεν ψάχνουμε μόνο ρούχα. Θέλουμε πάρα πολλά ρούχα, πολλά αξεσουάρ και ρούχα και πάρα πολλά ρούχα και πάρα πολλά ρούχα και ρούχα. Τα έχετε? Γεια σας. Γεια σου. Τι κάνετε? Τι κάνετε? Εγώ είμαι ο Ανέστης. Είμαι 23 στα 24 και ασχολούμαι με το modeling τα τελευταία 2,5 με 3 χρόνια. Τι έχεις κάνει στο modeling? Μπράβο. Τι ταλέντο είσαι εσύ, δηλαδή κούκλος, μάτια, μύτη, απλά τα μαλάκια σου. Ναι. Θυμίζουν λίγο Μάρθα Καραγιάννη, λίγο καρέ. Μάλλον της άρεσα σαν μοντέλο. Δεν ξέρω για περαιτέρω, αλλά... Θέλω και φωτογραφία. Τι να την κάνεις, Έντι μου, να τη βάλεις στο κομμωδίνο? Εγώ βλέπω την αχίλιο πτέρνα. Την αχίλιο πτέρνα. Την αχίλιο πτέρνα. Μ' αρέσει. Comment ça se fait pour aller à Paris? Τι εσύ? Λέει ότι να είναι. Ναι. Με πιάσανε λίγο απροετοίμαστο. Γεια σας και πάλι. Μήπως μπορεί να φέρετε και τον μπαμπά τους? Παιδιά, Για να ναι, πληρώσουμε λίγο το... Έχουνε Γιατί άμα είναι 20 γονείς, χρονών... Πού κοίταγες, τα μάτια? Ποιος είναι πιο όμορφος, η μαμά ή ο μπαμπάς? Είναι και δύο πανέμορφοι τώρα, δεν μπορούμε κατάλαβες να- τα. Δεν κάνουμε διαχωρισμούς. Εγώ πιστεύω ότι εγώ είμαι πιο όμορφος. Ήταν αυτό. Είναι αυτό. Family business. Δεν βγήκαμε. Ξέρετε πώς λέγεται η απόλυτη ησυχία στα γαλλικά? Η απόλυτη. Απόλυτη ησυχία.